Μπράβο ρε πι. Μπράβο ρε Μάγδα. Μπράβο. Μπράβο ρε. Μάγκες, μπράβο σας. Καριόλη σήμερα. Έλα. Μπράβο πικέ, βρες το και μου. Έλα και μου. Έλα πικέ. Έλα. Εδώ είναι. Έλα, έλα. Πού είναι? Εδώ. Εδώ. Έλα. Μπράβο. Μπράβο κόνο. Άιντε κόνο. Άιντε κόνο. Μπράβο. Μπράβο ρε μάγκα. Έλα. Έλα κόναν. Έλα. Έλα είπα. Τι είπα ρε. Τι σου είπα. Έλα εδώ. Όταν σου μιλάω θα ακούς, Όταν μιλάω θα ακούς.